Εδώ βλέπουμε ένα Echo Luma i Prime σε mauve χρώμα. Η οθόνη του είναι αφής. Το πατάς και σου δείχνει τις ενδείξεις. Μπορείς να κάνεις 3 συνεχόμενα εταιρεία μαζί, όπως τώρα δηλαδή. Μόλις βάλαμε το τερέα, και το θερμαίνει. Αρχίζει και ατμίζει. Τώρα είναι έτοιμο για χρήση. Άμα σου συμβεί κάτι απρόοπτο, μπορείς να το βγάλεις στο τερέα κατευθείαν από εδώ και τερματίζει η εμπειρία και το ξαναβάζεις στη θήκη για φόρτιση. Άμα το πατήσεις 4 δευτερόλεπτα αρχίζει και θα σβήσει όπως τώρα. Ενώ άμα το πατήσεις 10 δευτερόλεπτα σε ρί, κάνει επανεκκίνηση. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε εγγραφή και like.